Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε Mastercraft. Είναι σαν το Minecraft, λίγο χειρότερο. Σήμερα θα δούμε πως παίζεται. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, το Fizzouts μου. Ναι. Και λίγο σαν χάλια για μένα, γιατί εδώ πέρα είναι σκέτη αντιγραφή στο Minecraft, αλλά μπορεί να ρίχνει λεφτά. Να κόψουμε φύλλο. Περιβλακές τώρα εδώ μέσα. Back to game. Επιστρέψαμε. Αυτό είναι επιβίωσης. Ένα τρεξπίδια και ένα παιχνίδι επιβίωσης είναι το καλά. Και εμένα μου αρέσει το Minecraft γενικά. Το έχω ξαναπαίξει δωρεάν, μόνο που δεν το βρίσκεις δωρεάν. Από ένα site εγώ το κατέβασα. Μπορεί να έχει και λίγους views και μπορεί να έχει και πολλούς. Τρέχει έτσι, στο Minecraft δεν τρέχουμε πολύ γρήγορα. Αυτό είναι σαν να έχει διαμάντι από πάνω, δηλαδή είναι περικεφαλιά. Αλλά όταν εγώ το είδα, είπα όπ, θα το σκοτώσω, μια οικογένεια ήταν. Ουρνιάν, την σκότωσα και δεν έγινε τίποτα. Έτσι είναι το creeper. Είναι μια πενόρα. Σχολεία. Θα παίξω και μια φορά το Minecraft σε ένα άλλο βίντεο μετά τη season 1. Season 1 το βίντεο μου στο κανάλι μου. Περιμένουμε λίγο τη νύχτα. Θα περιμένουμε και τις διαφημίσεις τώρα. Και επιστρέφουμε. Παιδιά. Τι ωραία που επιστρέφουμε. Με τις διαφημίσεις δεν μου άρεσαν και τόσο. Γιατί αποσπάνε να πάνε. Εγώ κάνω βίντεο εδώ πέρα και έρχονται και μας δείχνουν διαφημίσεις. Και αυτό δεν μας αρέσει σε κανέναν. Τέλειο. Μακάρι να μου το έτρεχε πιο γρήγορα. Ελπίζω να το βλέπουμε πολύ αυτό το βίντεο. Όχι και τόση, αλλά να έχω και κάποιες προβολές. Γιατί πάω στη σήμερα ότι δεν είναι και άλλους που είναι καλύτεροι, που έχουν χιούμορ. Εκεί άλλο να δούμε. Εδώ πέρα στο φίλο μου βλέπω κούλες, βλέπω γουρουνάκια και διαμαντίνια τρέχουν γρήγορα.
δεν μου αρέσει και τόσο. Τελικά το ξανασκέφτηκα. Αγελάδες. Αγελάδες στο χωριό. Είναι λίγο το μπέκι το έντο. Πάλι βίντεο. Επιστρέφουμε. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Όπως αυτό εδώ πέρα εκλάρει. Ελπίζω να σας άρεσε. Και θα λέμε μια άλλη φορά με ένα άλλο βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεύτερη φορά το λέω. Και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.